Χαίρετε φίλες και φίλοι από το Γουσουπού. Είχαμε ένα τεχνικό πρόβλημα το οποίο λύθηκε και τώρα είμαστε κοντά σας, Σκακιστές και Κασόνικ Μπιρ σήμερα. Οι δύο ομάδες οι οποίες έρχονται αντιμέτωπες στο πλαίσιο των 32 των play-off της Summer Development League. Οι Σκακιστές έχουν κάνει την αρχή στη σειρά, προηγούνται με 1-0 και σήμερα έχουν στόχο να τελειώσουν την υποθέση πρόκριση κόντρα στους Κασόνικ Μπιρ, οι οποίοι θέλουν να φέρουν τα ίσα τη σειρά και να πάνε και σε τρίτο παιχνίδι. 3-0 οι Σκακιστές προηγούνται μέχρι στιγμής, οι οποίοι βρίσκονται και στην επίθεση, θα στοχίσουν τώρα στην προσπάθειά τους. Πάει μέχρι μέσα και αφήνει την μπάλα στο καλάθι για το 3-2. Ο Ασημακόπουλος πρώτο καλάθι για τους φιλοξενούμενους. Οι Σκακιστές οι οποίοι ολοκλήρωσαν την κανονική περίοδο στην τέταρτη θέση του πέμπτου ομίλου με ρεκόρ 5-2, ενώ από την άλλη Κασόνικ Μπιρ βγήκαν πρώτοι στο τέταρτο ομίλο με 6 νίκες και 1 ήττα, ενώ θα έρθει και το τρίπολο, με συγχωρείτε, για το 5-2 από τον Σταυρόπουλο. Προσπάθησε και να σώσει την κατοχή ο Χάτζη Μιχαήλ, όμως η μπάλα είναι για τους γηπεδουχούς. 6.45 ακόμα στο πρώτο δεκάλεπτο. Κουβέλος πέρασε η πάσα στον Σταυρόπουλο. Θα το πάρει εκείνος υποπίεση, βρίσκει σίδερο. Ζιγούρης 2-3 στην επίθεση. Για 3 είναι εύστοχος ο Χατζη Μιχαήλ. Θα φέρει το σκορ στα ίσα, 5-5. Νέο τρίποντο άστοχο αυτή τη φορά από τον Γαϊτάνη. Ζιγούρης είναι αυτός που φεύγει μπροστά και θα πάρει το φαουλ από τον Γαϊτάνη, ο οποίος σταμάτησε την επίθεση των Κασόνικ Μπιρς. Χατζη Μιχαήλ είναι στη γωνία. Βρίσκει την πάσα για τον Γιώργο Ζιγούρη, υποπίεσε εκείνος από κοντά. Βγαίνει άμυνα από τους Σκακιστές. Με τον Χατζάκη να φτάνει κοντά. Πιέζεται και επιλέγει να παίξει έξω με τον Σταυρόπουλο. Δεν διστάζει αυτός να το πάρει από αρκετά μακριά. Βρίσκει στόχο για το 8-5. Θα έρθει η απάντηση άμεση από τον Χατζη Μιχαήλ, 8-8. Με το ίδιο νόμισμα απαντάει ο παίχτης των Κασόνικ Μπιρς και ισοφαρίζει. Μετά αυτό τώρα για τους Σκακιστές. Από κοντά δεν θα έρθει σοφάριση, το rebound στα χέρια των κόκκινων. Με τον Κουρβέλο να περνάει το κέντρο, τώρα περιμένει να έρθει και οι συμπαίκτες του μπροστά. Χατζάκης έχει 6 δευτερόλεπτα, θα το πάρει το τρίποντο. Το ίδιο και ο ίδιος ότι πήγαινε έξω. Γι' αυτό και φώναξε ο συμπαίκτης του, μήπως ακολουθήσει κάποιος να πάρει το rebound. Ενώ έχουμε και το foul στη συνέχεια και το πρώτο time out στην αναμέτρηση. Συνέχεια στο match, 18 το σκορ, Κασόνικ Μπιρς στην επίθεση. Ζιγούρης παίρνει το τρίποντο και στοχή, μάλιστα 10-11 προβάδισμα για τους φιλοξενούμενους. Κουρβέλος γύρισε και πήρε το φάουλ στην συνέχεια.
από τον Χατζη Μιχαήλ. Ατάκης ψάχνει βοήθεια, δεν μπορεί να κάνει τρίπλα, βλέπει τον Μεγαγιάννη, ο οποίος έχει την μπάλα στα 4 δευτερόλεπτα. Να δούμε αν θα πάρει ο ίδιος την προσπάθεια, αυτό θα κάνει, αλλά δεν ήταν και τόσο καλή επιλογή, αλλά δεν είχε και χρόνο ο παίκτης των Σκακιστών. Ας Μιχάλη αφήνει στον Τζιγούρη, εκείνος σε ακόμα ένα σούτ εστοχή, ξανά ο ίδιος, 10-15. Δεύτερο συνεχόμενο τρίποδο του Τζιγούρη για το 10-14, με συγχωρείτε, 10-11 ήταν το σκορ. Ανεβάει στα χείτα, θα δεχτεί το κόψο όμως ο Γκουρβέλλος. Πάλι ο ίδιος με την μπάλα στα χέρια του, πήρε το τρίποδο τώρα, αλλά στόχισε. Μακόπουλος θα το σταματήσει. Ο Μπουργάτσας με το φάουλ. 3 και 5 ακόμα μέχρι την λήξη της πρώτης περίοδου. Χατζη Μιχαήλ με φόρα, δεν καθάρισαν το rebound, η κόκκινη μπάλα είναι και πάλι για τους Kasonic Bears. Ζιγούρης από το ίδιο σημείο που εστόχισε νωρίτερα, θα το χάσει τώρα. Μπουργαζάς. Τρία δευτερόλεπτα. Γίνεται το λάθος εδώ από τους γηπεδούχους, το σκορ παραμένει στο 10-14. Γούρης οργανώνει τώρα. Μακρινή πάσα με στόχο τον Χατζη Μιχαήλ. Βρίσκει τον τρόπο εκείνος να πάει προς τα μέσα, τον κόβει καταπληκτικά όμως ο Σταυρόπουλος. Μεγαγιάννης. Κουρβέλος τώρα, ξανά Μεγαγιάννης. Στάει απέναντι του, πέρασε την πάσα. Και το έβαλε ο Σταυρόπουλος. 13-14. Χατζη Μιχαήλ προς τα μέσα, στόχησε ο Ασημακόπουλος, το rebound από τον Χατζάκη. Χειρεί την μακρινή πάσα με στόχο τον Αγαγιάννη. Μπουργαζάς, δεν το πήρε πάσα ρε, 4 δευτερόλεπτα τώρα για τους παίκτες. Κουρβέλλος, υποπίεση, δεν τον δυσκολεύει όμως αυτό να βρει το τρίποντο, 16-14. Τιγούρης, ακόμα μια προσπάθεια πίσω από τα 6-75 από τον ίδιο, επιθετικό rebound του Λύκου, ο οποίος κέρδισε το φάουλ στην συνέχεια από τον Σταυρόπουλο. Επιστρέφουν σιγά σιγά οι δύο ομάδες για να ξεκινήσει και το δεύτερο δεκάλεπτο, 18-17. Οι Σκακιστές έχουν το προβάδισμα στα χέρια τους. Έχουν αυτό το συνένα υπέρ τους. Kasonic Bears τώρα στην επίθεση με τον Λύκο. Μακόπουλος. Πήρε ξανά. Μπάλα στον Λύκο, θα το πάρει εκείνος από το πλάι, αλλά δεν θα το βάλει. Μπάλα στα χέρια του Χατζάκη. Εκείνος όμως θα κάνει την λάθος πάσα. Ασημακόπουλος. Κατάλαβε την πάσα ο Μεγαγιάννης, έκανε το κλέψιμο. Κουρβέλλος. Μεγαγιάννης, Χατζάκης πήρε. Όχι, ο Μπουργαζάς, με συγχωρείτε, και άφησε έξω. Χατζάκης τώρα θα πάρει το επιθετικό rebound. Ανανέουν την επίθεση τους οι Σκακιστές. 8 δευτερόλεπτα τώρα στο ρολόι, θα πάρει το τρίποντο ο Γκουρβέλλος, αλλά είναι άστοχος.
γρήγορη τρίποντη εκτέλεση από τον Άσημα Ακόπουλο και αυτός με τη σειρά του θα το χάσει. Ατζάκης. Νέο τρίποντο από το ίδιο σημείο, ούτε τώρα ο Γκουρβαλός θα βρει στόχο, επιθετικό rebound και στην συνέχεια ο Σταυροπουλός θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Για το 20-17. Στο σύντρια πλέον οι σκακιστές. Έπειτα από αυτό το 1,5 λεπτό που κύλησε στην δεύτερη περίοδο. Ζιγούρης. Από μέση απόσταση, μέσα που βρήκε Στεφάνη μπάλα. Ήταν κάπως αδύναμο εκεί με μια ποδοσφαιρική κίνηση. Έκοψε την πάσα ο Κόκαλης. Έχουμε και το time out. Ξανά εδώ έπειτα από το time out των Kasonic Bears. Σκακιστές έχουν τώρα την κατοχή στα δικά τους χέρια με τον Χατζάκη. Να πασάρει στον Γκουρβελό. Αλλαγή τώρα ο Κόκαλης πάει πάνω του. Με κοντήτερο αντίπαλο έχει βρεθεί ο Σταυρόπουλος, ο οποίος θα κερδίσει το φάουλ του Χατζημιχαήλ, ο οποίος βλέπετε ότι δεν το παίρνει και τόσο ψύχραμα. Και θα καθίσει γρήγορα στον πάγκο, καθώς έχει φορτωθεί με 3 φάουλ από τον Kasonic Bears στη θέση του ο Ασημακόπουλος. Είναι σίγουρα ένα πλήγμα αυτό για τους φιλοξενούμενους. Πρώτη βολή άστοχη από τον Σταυρόπουλο. Παραμένει το 20-17. Θα χάσει και την δεύτερη εκείνος. Σιγούρης ακολούθησε τη φάση για να πάρει το rebound. Μακόπουλος. Ξανά Σιγούρης. Σκαστή πάσα για τον Κόκαλη. Με υψωμένο χέρι μπροστά του θα βρει στόχο. 20-19. Χατζάκης. Έχει πάρει θέση ο Σταυρόπουλος. Αφήνει ξανά στον Μεγαγιάννη. Τελεί εκείνος από το πλάι, αλλά αστοχή. Σημακόπουλος στα δεξιά. Σηκώνεται, παίρνει ο ίδιος την προσπάθεια και καλά κάνει. 20-21. Προβάδισμα για τους Kasonic Bears τώρα, οι οποίοι κάνουν το προσπέρασμα. Αντωνάκης. Πέρασε. Πάσα όμως δεν έφτασε στον Μεγαγιάννη, αλλά δεν μπόρεσε να κλέψουν κιόλας οι Kasonic Bears. Η κατοχή είναι και πάλι για τους σκακιστές, οι οποίοι έχουν 11 δευτερόλεπτα στην διάθεσή τους. Χατζάκης. Πάει στο φλότερ, αλλά δεν σημαδεύει σωστά ο Γκουρβέλος. Μέχρι το τέλος ο Ζιγούρης, ο οποίος θα βρεθεί και στο παρκέ. Νέα ευκαιρία από τον άλλο Ζιγούρη, από τον Γιώργο. Έχουμε σφύριγμα, είναι βολές, αν δεν κάνω λάθος, ναι. Στην γραμμή θα πάει τώρα ο Γιώργος Ζιγούρης. Έπειτα από το πρώτο ομαδικό και των σκακιστών, ναι, υπενθυμίζω. Έχουν και οι Kasonic Bears μέχρι στιγμής. Έτοιμος τώρα για την δεύτερη. Θα τη βάλει. 20-22. Αντωνάκης πήρε χέρι με χέρι. Γκουρβέλος. Μπροστά του Ασημακόπουλος. Βάζει πλάτη ο Γκουρβέλος. Έκοψε ωραία ο Σταυρόπουλος. Έφτασε μπάλα σε εκείνον. Και τον έκοψαν αντικανονικά. Δεύτερο ομαδικό. Αυτό για τους φιλοξενούμενους. Η πάσα πέρασε από όλους σχεδόν και έφτασε στον Μεγαγιάννη. Χατζάκης τώρα. Με 7 δευτερόλεπτα. Χατζάκης έχει πάει κοντά. Και θα πάρει το φάουλ στην συνέχεια από τον Βαγγέλη Ζιγούρη. Ο οποίος θα λέει και με τον ρέφερι. Στη γραμμή τώρα ο Χατζάκης για τους γηπεδούχους, οι οποίοι όπως λέγαμε
έχουν κάνει το 1-0 στη σειρά, έχουν επικρατήσει 62-66 στο πρώτο μάτς κόντρα στους Kasonic Bears. Και έτσι σήμερα έχουν θέσει ως στόχο να καθαρίσουν από τώρα την υπόθεση πρόκριση, να μην στείλει το μάτς σε τρίτο παιχνίδι. Κάτι το οποίο θέλουν να κάνουν σίγουρα οι Kasonic Bears. Σημακόπουλος άφησε στη γωνία, το πήρε ο Βροσιλιακός στο τρίποντο και το έβαλε μάλιστα για το 20-25. Αντωνάκης, Μεγαγιάννη στον Χατζάκη. Μόνος ο Μεγαγιάννης στα δεξιά και ο Χατζάκης έπεσε πάνω στον Βαγγέλη Ζιγούρη, ο οποίος είχε στηθεί και έκανε και το επιθετικό φάουλ. Αλλαγές τώρα για τους σκακιστές Βυθούλκας και Γαϊτάνης στο μάτς. Πήραν θέση τον Χατζάκη και Μεγαγιάννη. Δύο νέα πρόσωπα στην πεντάδα των γηπεδούχων. Μακόπουλος κόπηκε η πάσα. 12 δευτερόλεπτα από μένουν για τους φιλοξενούμενους. Γιώργος Ζιγούρης στην επαναφορά. Πέρασε πάσα για τον Ασημακόπουλο. Βροσιλιακός στο τρίποντο, είναι άστοχο. Πώς ακούμπησε τελευταίος ο Γκουρβέλος, όπως λέει ο ρέφερι. Έτσι, έχουμε νέο 14 τώρα για τους Kasonic Bears. Σημακόπουλος άφησε στον Γιώργο Ζιγουριδίνη, ύψωσε εκείνο στο σουτ. Το rebound από τον Σταυρόπουλο. Μπορεί να σκέφτηκε και τη μακρινή πάσα εκείνος, αλλά προτίμησε να αφήσει τον Αντωνάκη. Σταυρόπουλος θα το πάρει το σουτ. Το rebound στα χέρια των φιλοξενούμενων. Τελευταίο πεντάλεπτο πριν την ανάπαυλα του ημιχρόνου. Σμακόπουλος. Ζιγούρης τον Βροσιλιακό. Θα βάλει το καλάθι, εκείνος θα πάρει και το φάουλ. Πέρασε από δύο παίχτες των σκακιστών. Πέτυχε το δίποντο. Κέρδισε και το φάουλ ο Βροσιλιακός, 20-27 πλέον. Μέσα και η συμπληρωματική βολή, 20-28. Στο σύν 8 πλέον οι φιλοξενούμενοι. Κουρβέλος. Ωραία η περιστροφή. Ήθελε να βρει τον Σταυρόπουλο, αλλά η πάσα δεν ήταν και τόσο καλή. 3-2 τώρα. Βγήκε η άμυνα όμως από τον Βυθούλκαν και ήταν μόνος του πίσω. Βρίσκει και συμπαίκτη. Τώρα αριθμητικό πλεονέκτημα μπροστά για τους κακιστές. Γκουρβέλος θα τελειώσει τη φάση, 22-28. Σμαχόπουλος. Θα το βάλει ξανά ακόμα. Ένα επιθετικό και φάουλ. Φάουλ, με συγχωρείτε και καλάθι. Με τον Ασημακόπουλο να πηγαίνει στην γραμμή για το 22-30. Να δούμε αν θα ανέβει κι άλλο το σκορ, 22-31 πλέον. Το σκέφτηκε, το πήρε τελικά ο Γκουρβέλος, αλλά δεν το έβαλε. Αντωνάκης μαζεύει. Σταυρόπουλος πιέζει εκεί να κλέψει ο Ζιγούρης. Βυθούλκας κράτησε. Βρήκε τον Σταυρόπουλο στο 1 δευτερόλεπτο. Αυτός παίρνει το σουτ. Αντωνάκης έχει, ο Γαϊτάνης με συγχωρείτε, έχει καλύτερη θέση, αλλά από κοντά θα στοχίσει και αυτός. Γρήγορα μπροστά ο Ασημακόπουλος, 22-33. Σε διψήφιο αριθμό τώρα η διαφορά. Και οι σκακιστές αναγκάζονται να καλέσουν time out. Yeah.
επιστροφή έπειτα από το timeout των Σκακιστών, οι οποίοι βλέπουν τους Kasonic Bears να έχουν χτίσει μια διψήφια διαφορά, να βρίσκονται στο συν 11 με αυτό το 22-33. Και πλέον θέλουν να βγάλουν αντίδραση ώστε να πλησιάσουν, αλλά εδώ θα κάνει βήματα ο Γκουρβέλος και δίνει την κατοχή στους φιλοξενούμενους. Ζιγούρης, Βασιλιακός ξανά στον Ζιγούρη, βρίσκει λίγο χώρο και να πάρει την εκτέλεση. Μπάλα από την σφαλιάρα του Βαγγέλη Ζιγούρη έφτασε τον Βασιλιακό, έχουμε φάουλ. Αμυντικό, όπως λέει ο διαιτητής. Ο Γκουρβέλος είναι αυτός που το έχει κάνει, δεν το έχει καταλάβει ο ίδιος, έχει στηθεί εκεί. Για την επαναφορά όμως είναι βολές για τον Προσιλιακό. Μέσα η πρώτη για το 22-34. Χάνει τη δεύτερη ο Προσιλιακός. Παραμένει το σκορ στο 22-34. Ο Μεγαλιάννης. Χατζάκης. Έχει χώρο. Παίρνει το σούτ, αλλά αστοχή. Προσιλιακός καθαρίζει τη φάση. Ασμακόπουλος. Πέρασε με τα αριστερό. Δεν του κάνει το χατήρι μπάλα. Γκουρβέλος μάζεψε. 4 με 3 μπροστά. Γκουρβέλος πέφτει στον Ζιγούρη, ο οποίος θα του κάνει το φάουλ αν δεν κάνω λάθος. Έχει μείνει στο έδαφος ο παίχτης των Σκακιστών. Ας ελπίσουμε να μην είναι τίποτα το σοβαρό. Τώρα σηκώθηκε ο Γκουρβέλος. Ο οποίος δεν θα αποχωρήσει από το παρκέ, θα μείνει για να εκτελέσει τις βολές του. Μέσα η πρώτη. Θέλει τώρα την δεύτερη, θα τη βάλει και αυτή. 24-34. Και συνεχίζει ο ίδιος το μάτς. Ο Μεγαλιάννης είναι αυτός που θα αποχωρήσει. Και περνάει ο Γαϊτάνης στο μάτς. Λίγο και 25 ακόμα πριν την ανάπαυλα. Διαφορά στους 10 υπέρ των Kasonic Bears, οι οποίοι έχουν ευκαιρία εδώ να ανεβάσουν την διαφορά. Όμως ο Προσιλιακός, αν και ήταν μόνος του, ας το είστε στο τρίποντο. Χατζάκης. Τσιλίπασα, πέρασε. Γκουρβέλος ψάχνει επιλογή. Τώρα κόβει ο Βιστούλκας, αλλά του φύγει πάλι από τα χέρια, δεν είναι και αυτή η συνεργασία. Γαϊτάνης για λίγο έμεινε στο μάτς, επέστρεψε ο Μεγαλιάννης. Γυρίζει ο Προσιλιακός, κλείστηκε από δύο αντιπάλους. Δεν υπήρχε κάποιο φάουλ στην φάση, αν και το ζήτησε ο Προσιλιακός. Το παιχνίδι συνεχίζεται κανονικά. Όχι, με συγχωρείτε, ο Ζιγούρης ήταν, ο Μιχάλης Ζιγούρης. Ζιγούρης στη γωνία. Μακόπουλος. 7 δευτερόλεπτα τώρα για τους Kasonic Bears. Ο Βιθούλκας θα κάνει το φάουλ. Αλλαγή για τους Κακιστές. Βιθούλκας στον πάγκο. Στην θέση του ο Μπουργαζάς. Όχι, αλλάζει τώρα η αλλαγή. Ο
Μπουρβέλος θα καθίσει τελικά στον πάγκο, παραμένει στο παρκέ ο Βιθούλκας. Τέσσερα, 35 έπειτα από την πρώτη εύστοχη βολή. Μέσα και η δεύτερη. 24, 36. Ατζάκης. Μισούλκας. Περιστρέφεται ωραία, αλλά δεν τελειώνει καλά τη φάση. Γιώργος Ζιγούρης. Αφήνει στον Ασημακόπουλο. Η Γούρης είναι αυτό που θα πάρει το τρίποντο. Μαζεύει ο Σταυρόπουλος στο rebound. Ένα Γιάννης από τα αριστερά. Ήταν λίγο πιο δυνατό από όσο θα έπρεπε το σουτ. Μπάλα είναι έξω και για τους κακιστές έγινε το λάθος από τον Ασημακόπουλο. Ο Γκουλβέλος επιστρέφει στο μάτι, τώρα ο Βιθούλκας θα καθίσει στον πάγκο. Μεγαγιάννης στο έδαφος, ο Τζιγούρης πήρε το επιθετικό φάουλ και η κατοχή επιστρέφει στους φιλοξενούμενους. Ο Γκουλβέλος είναι αυτός που έκανε το φάουλ. Ενώ μπήκαμε και στα τελευταία 53 δευτερόλεπτα της δεύτερης περίοδου, με τους Κασόνικ Μπιρς να βρίσκονται στο σύν 12, υπενθυμίζω. Να δούμε αν θα ανέβει το σκορ, όχι. Ας το είχε στο τρίποντο ο Προσιλιακός. Κατσάκης. Κουρβέλος για τρεις, βρίσκει σίδερο. Μαζεύει ο Κοκαλής. Ασημακόπουλος, 17 δευτερόλεπτα τώρα, 25 για το 10 λεπτό. Θα μείνει και χρόνος για τους σκακιστές. Τζιγούρης στα 8 δευτερόλεπτα. Ο Τζιγούρης, Μεγαγιάννης πηδάει μπροστά του. Αστοχή εκείνος. 10 δευτερόλεπτα τώρα για τους σκακιστές. Γλιστράει ο Γκουρβέλος, αφήνει στο Σταυρόπουλο. 5 δευτερόλεπτα Μπουργαζάς είναι μόνος του. Δεν εκμεταλλεύεται την ευκαιρία του όμως. Τζιγούρης θα το πάρει πίσω από το κέντρο. Όχι. Δεν θα βρει στόχο και κάπως έτσι φτάνουμε στο φινάλε του δεύτερου δεκαλέπτου με το σκορ στο 24-36. Οι δύο πεντάδες έχουν επιστρέψει στο παρκέ για να ξεκινήσει και το τρίτο δεκάλεπτο, το οποίο μόλις ξεκίνησε. 24-36 δείχνει τώρα ο Φωτεινός Πίνακας. Οι Κασόνικ Μπιρς έχουν καταφέρει να φέρουν το μάτς κάπως στα μέτρα τους, έχουν καταφέρει να βρεθούν στο συν 12 και να ξεκινήσουν από εδώ το τρίτο δεκάλεπτο. Βιθούλκας στη δεύτερη ευκαιρία. Θα την εκμεταλλευτεί, 26-36. Ασημακόπουλος. Καλή άμυνα από τον Γκουρβέλο, όμως ο Ασημακόπουλος θα βρει τρόπο για το 26-38. Έχει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Γκουρβέλος έχει πάρει καλύτερη θέση ο Χατζάκης. Παλεύει ο ίδιος για να κρατήσει την μπάλα. Βρήκε και την μπάσα, όμως κόπηκε ο Αθανασίου. Βγήκε άμυνα εδώ από τους φιλοξενούμενους. Ασημακόπουλος. Θα το πάρει, δεν θα το βάλει τώρα. Θανασίου. Βέλος. Χάνει την μπάλα όμως εκείνη, καταλήγει στα χέρια του Σταυρόπουλου, ο οποίος από το πλάι θα σουτάρει. Ζιγούρης. Το περιμένει ο Χατζάκης για να τον παίξει άμυνα. Ζιγούρης θα πάρει το φάουλ, χαμηλά. Πρώτο μαδικό για τους σκακιστές, 1,5 λεπτό έπειτα από την έναρξη του τρίτου δεκαλέπτου. Τζιγούρης θέλει να πάει προς τα μέσα, τα καταφέρνει, αλλά δεν καταφέρει να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Χατζάκης τώρα. Ρίχνει ταχύτητα, βγαίνει έξω. Πλέγει πίσω τον Σταυρόπουλο, του ξαναδίνει εκείνος. Θανασίου.
4 δευτερόλεπτα. Σταυρόπουλος προσποιείται, θα εκτελέσει μετά την προσποίηση και θα το βάλει. Buzzer beater από τον Σταυρόπουλο, 29-38. Ζιγούρης θέλει να απαντήσει, δεν τα καταφέρνει. Ατζάκης. Φύγα στην κορυφή, περνάει στον Αθανασίου. Με το δεξί εκείνος δεν τελειώνει καλά, μαζεύει ο Προσφυλιακός. Σμακόπουλος. Φάσεις να πασάρει στον αέρα, Προσφυλιακός στον Ζιγούρη. Ζητάζει εκείνος να πάρει το σουτ τώρα. Προσφυλιακός θα το κάνει από την κορυφή, είναι άστοχος όμως. Βιθούλκα ζητάει ηρεμία. Πυροχατζάκης. Θανασίου στον Κουρβέλο. Σμακόπουλος πάνω του. Γυρίζει τον αποφεύγει, αστοχή ξανά ο ίδιος. Θα έρθει το καλάθι. 31-38. Η διαφορά πέφτει στους 7 πόντους. Θα γίνει και το κλέψιμο τώρα από τον Κουρβέλο. Φεύγει εκείνος μπροστά. Θα φτάσει μέχρι το τέλος, τον κόβει αντικανονικά ο Ζιγούρης και θα τον στείλει στην γραμμή της φιλανθρωπίας. Προσπάθεια από την πλευρά των γηπεδούχων για να πλησιάσουν όσο περισσότερο μπορούν, συνεχίζεται. Να μου καταφέρει τώρα να φτάσουν στο μείον 7. Με ένα επιμέρους 7-2. Τώρα θα γίνει το 8-2. Μέσα και η δεύτερη από τον Κουρβέλο, 33-38. Μέγα Γιάννης πέρασε το μάτς. Μακόπουλος άφησε στον Χατζημιχαήλ, ο οποίος μετά από ώρα πέρασε στο μάτς. Θυμίζουμε ότι έχει φορτωθεί με 3 φάουλ, καλάθι και φάουλ τώρα από τον ίδιο. Ο οποίος με το που επιστρέφει στον αγώνα δείχνει τις ικανότητες του, 33-40 πλέον. Έτοιμος για την συμπληρωματική βολή ο παίκτης των Kasonic Beers. Θα τη χάσει, δεν του έκανε το χατήρι μπάλα, στάθηκε άτυχος εδώ. Σταυρόπουλος, Αθανασίου μπροστά από τον Χατζημιχαήλ. Ο Γκουρβέλος, με συγχωρείτε. Γυρίζει, αλλά αστοχή. Άτυχος και ο Γκουρβέλος τώρα σε αυτή τη φάση. Πήγε και βγήκε η μπάλα. Χατζημιχαήλ. Πασάρι στον Λίκο, ο οποίος είχε κόψει και θα πετύχει το καλάθι. 33-42. Χατζάκης παίρνει το σκριν. Σταυρόπουλος γυρίζει, πήρε ο ίδιος την προσπάθεια τελικά, αν και είχε κολλημένο αντίπαλο πάνω του. Μακόπουλος. Χατζημιχαήλ. 10 δευτερόλεπτα τώρα για τους Kasonic Beers. Προσιλιακός για 3. Χατζάκης δεν βιάζεται, παίζει με τον Μεγαγιάννη από κοντά, εκείνος θα στοχίσει. Ήταν αρκετά αδύναμη η προσπάθεια του Μεγαγιάννη. Δύο παίχτες έχουν επιστρέψει στην άμυνα των σκακιστών. Δεν χτυπούν γρήγορα οι Kasonic Beers, τώρα θα πάρει το σουτ ο Ασημακόπουλος. Κουρβέλος. Χατζάκης βάζει πλάτη τον Μιχάλη Ζιγούρη, θα γίνει το κλέψιμο. Ζιγούρης τώρα με την μπάλα στα χέρια, αποφεύγει ωραίο τον αντιπαλό του. Ασημακόπουλος τον Χατζη Μιχαήλ. Χατζη Μιχαήλ κοντρά στον Σταυρόπουλο και στον Κουρβέλο. Σταυρόπουλος
θα τον κόψει, θα τον δυσκολέψει μάλιστα. Και εκείνος θα κάνει το λάθος. Βουργαζά στο μάτς τώρα για να πάρει την θέση του Χατζάκη, ο οποίος θα καθίσει στον πάγκο να πάρει κάποιες ανάσες. Βουργαζάς οργανώνει τώρα για τους σκακιστές. Κουρβέλος. Μεγαγιάννης, έγινε το κλέψιμο τελικά από τον Ασημακόπουλο, ο οποίος θα κερδίσει και το φάουλ στην συνέχεια από τον Μεγαγιάννη. Φάουλ νούμερο 3 για τους γηπεδούχους. Ασημακόπουλος. Έχει κάνει βήματα ο παίχτης των Kasonic Beers. Λάθος τώρα για τους φιλοξενούμενους, ευκαιρία να ρίξουν τη διαφορά οι γηπεδούχοι αν βρουν κάτι από αυτή τη φάση. 3-40 ακόμα για το φινάλε της τρίτης περίοδου και οι Kasonic Beers διατηρούν μια καλή απόσταση. Κουρβέλος. Μεγαγιάννης προλαβαίνει την πίεση του Ζιγούρη, 35-42. Ασημακόπουλος, άφησε τον Χατζη Μιχαήλ. Θα το πάρει εκείνος από την κορυφή μέσα. 35-45 ο Χατζη Μιχαήλ με τρίποντη εκτέλεση. Πάει ξανά την διαφορά σε διψήφια επίπεδα. Στο συν 10 τώρα η Kasonic Beers. Γουρβέλος. Μπαίνει μπροστά ο Σταυρόπουλος από τον Λύκο με τα αριστερό. Η άμυνα δεν ήταν και τόσο καλή όπως φάνηκε από τον Λύκο, ο οποίος θα κάνει το φάουλ. Μέσα η πρώτη από τον Σταυρόπουλο, 36-45. Δύο στις δύο από τον ίδιο, 37-45, αλλά αμφιστός από τη γράμμη ο ψηλός των σκακιστών. Ζιγούρης. Ο Σιλιακός τώρα ζητάει το screen, θα ανεβαίνει ο Λύκος για να το δώσει. Γίνεται το κλέψιμο. Κουρβέλος. Μένει λίγο πιο πίσω η μπάλα τώρα. Τη συγκράτη. Ο Κουρβέλος σταματάει η δρίπλα και ψάχνει, έρχεται για βοήθεια ο Μεγαγιάννης. Θανασίου. Στα 9 δευτερόλεπτα. Ξανά η μπάλα στα δικά του χέρια. Θανασίου βρίσκει τον τρόπο να πλησιάσει. Θα καταλήξει και στο καλάθι μπάλα. Τρομερή προσπάθεια από τον Αθανασίου, που φέρνει και τους πανηγυρισμούς στον πάγκο των σκακιστών, 39-45. Έλα, στο μείον 6 πλέον οι γηπεδούχοι και έχουν ευκαιρία, αν ευστοχίσει στην Βόλιο Αθανασίου, να ρίξουν διαφορά στους 5 πόντους. Θα το κάνουν, 40-45 πλέον, 2-10 για το τέλος του 3 δεκαλέπτου. Μακόπουλος. Ζιγούρης για τρεις. Αστοχή ο Γιώργος Ζιγούρης. Ο ίδιος κυνηγάει τη φάση. Θα πασάρει σε αντίπαλο όμως. Κουρβέλος. Μεγαγιάννης δεν πέρασε η πάσα. Έγινε το λάθος. Νομίζω πως βιάστηκαν εδώ οι γηπεδούχοι. Ασημακόπουλος. Δεν κλέβει ο Μπουργαζάς. Η κατοχή είναι για τους πράσινους. Μακόπουλος. Κουρβέλος τον κυνηγάει. Μακόπουλος από το πλάι είναι άστοχος. Να δούμε αν θα πλησιάσουν κι άλλο οι σκακιστές. Κάνει το σκέρνι ψηλά ο Κουρβέλος από τον Αθανασίου. Ο Ασημακόπουλος έχει κάνει το φάουλ, που είναι το τέταρτο για τους Kasonic Beers.
Σταυρόπουλος. Πάνω του ο Κόκαλης. 3 δευτερόλεπτα. Κάποιος πρέπει να πάρει την εκτέλεση. Ο Μεγαγιάννης θα το κάνει. Είναι αδύναμο όμως το σουτ. Χαζή Μιχαήλ. Ανεβάζει ταχύτητα και παίρνει το φάουλ ψηλά. Από τον από το Σταυρόπουλο, να δεν κάνω λάθος. Τώρα ο Χατζη Μιχαήλ θα πάει στην γραμμή. Έτοιμος για την πρώτη. Τη χάνει. Δεν αλλάζει το 40-45 από την πρώτη προσπάθεια του Χατζη Μιχαήλ. Θα χάσει και τη δεύτερη. Εκείνος δεν πήραν κάτι από τις βόλες τώρα. Η Κασόνικ Μπίρς. Τελευταία 50 δευτερόλεπτα στην τρίτη περίοδο. Μπουρβέλος το παίρνει πάνω του, αλλά στοχή. Επιθετικό rebound του Αθανασίου, καλάθι από κοντά, 42-45. Το τρίποντο πλέον το μάτς. Ζιγούρης, φάουλ μακριά από την μπάλα. Το έκανε ο Μπουρβέλος, ο οποίος δεν δέχεται αδιαμαρτύρητα αυτό το σφύριγμα. Μαξιμακόπουλος όμως, όπως και να έχει, είναι ήδη έτοιμος για την πρώτη του βολή. Θα βάλει τη δεύτερη. Βέλος. Θα απομείνουν και άλλα 3 δευτερόλεπτα για όποιον έχει την κατοχή στη συνέχεια. 5 δευτερόλεπτα τώρα για τους κακιστές. Μένει η μπάλα στον Γκουρβέλο, ο οποίος πήρε μια δύσκολη προσπάθεια. Κόλλησε η μπάλα εκεί στην επίθεση. 1 δευτερόλεπτο. Προλαβαίνει να κάνει το σούτ ο Προσιλιακός. Ίσα που λίγο δεν μπήκε στο καλάθι η μπάλα. Λίγο ήθελε. Φινάλι λοιπόν για το 3ο δεκαλέπτου. 42-46. Οι γηπεδούχοι έχουν καταφέρει να ρίξουν κάπως τη διαφορά. Ωστόσο η Κασόνικ Μπίρς παραμένουν μπροστά στο σκορ. Επιστρέφουν σιγά σιγά οι δύο ομάδες. Οι σκακιστές στο 3ο δεκάλεπτο μπόρεσαν να συμμαζέψουν κάπως την κατάσταση, καθώς οι Κασόνικ Μπίρς για αρκετή ώρα βρισκόντουσαν σε διψήφια απόσταση. Ωστόσο οι κόκκινοι μπόρεσαν κάπως να μειώσουν και να φέρουν το σκορ τώρα στο 42-46, με το οποίο ξεκινάει και το 4ο δεκάλεπτο. Στην επίθεση η Κασόνικ Μπίρς με τον Τζίγουρη τώρα να παίρνει από τον Ασημακόπουλο. Ο Κόκαλης έδωσε το screen, πήγε να παιχτεί εκεί το pick and roll στο έδαφος ο Κόκαλης. Η μπάλα είναι για τους φιλοξενούμενους. Ο Μακόπουλος αφήνει χέρι με χέρι το φάουλ από τον Γκουρβέλο. Είναι το τρίτο δικό του. Χατζη Μιχαήλ. Του δίνει επιλογή για σκρίνο ο Κόκαλης. Σταυρόπουλος τώρα πάνω του. Χατζη Μιχαήλ, καλή άμυνα μέχρι στιγμής. Το τρίποντο από τη γωνία είναι άστοχο. Από τον Προσιλιακό. Γκουρβέλος για τους κακιστές. Γκουρβέλος τώρα ανεβάζει ταχύτητα. Καλή άμυνα από τον Χατζη Μιχαήλ, ο οποίος του γραπώνει την μπάλα από τα χέρια. Συνεχίζει ο Χατζη Μιχαήλ. Ο φάουλ θα το κάνει ο Μεγαγιάννης. Μακόπουλος στην γωνία ο Χατζη Μιχαήλ. Κοκαλής πάει εκεί για το screen.
Θέλησε να περάσει την μπάλα, βγήκε η πάσα. Που καλείς με το δεξί, είναι αδύναμο το σουτ, ο ίδιος μαζεύει. Σμακόπουλος είναι για δύο, πατούσε γραμμή. Αλλά δεν του κάνει το χατήρι μπάλα και αναπήδησε αρκετές φορές και κατέληξε εκτός τελικά. Γιάννης την κατάλαβε ο Ασημακόπουλος, έκανε το κλέψιμο και φεύγει μόνο στον ευνηδιασμό για να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 42-48. Κουρβέλος πέφτει πάνω στον Κόκαλη και ο τελευταίος θα του κάνει το φάουλ, είναι και το τρίτο δικό του. Χαμηλά το φάουλ από τον Ασημακόπουλο, ξανά η μπάλα στο ίδιο σημείο για την επαναφορά των Σκακιστών. Γαγιάννης, Κουρβέλος πήρε για τρεις, είναι άστοχος, η μπάλα έρθει ξανά σε εκείνον. Με μία εκεί με ένα σουτ βόλεϊ πήγε να το βάλει ο Αθανασίου, ο οποίος χαίρισε το φάουλ στην συνέχεια από τον Τζιγούρη. Τέταρτο φάουλ αυτό του Κόκαλη. Ήταν και το τελευταίο που είχε να δώσει ο ίδιος. Από το επόμενο θα βλέπει το μάτς από τον Παγκό, όπου θα το δει και τώρα καθώς θα περάσει ο Λύκος στην θέση του. Επιλέγουν να τον προστατεύσουν οι Κασόνικ Μπιρς. Σταυρόπουλος προς πείτε. Λύκος κοπημένος πάνω του, τον παίζει κανονική άμυνα. Μαζεύει ο Χατζη Μιχαήλ. Πιέζει ψηλά ο Θανασίου. Χατζη Μιχαήλ κρατάει. Όμως θα γίνει το κλέψιμο τελικά από την παρέμβαση του Σταυρόπουλου. Μπροστά ο Αθανασίου με το δεξί τελειώνει καλά, 44-48. Σιγούρης αφήνει στον Ασημακόπουλο. Φετάζει αυτός οι επιλογές του, στο έδαφος ο Κουρβέλος, φωνές από τον πάγκο των Σκακιστών. Χατζη Μιχαήλ είναι μόνος του, αλλά αστοχή στο σουτ τριών πόντων. Κουρβέλος. Παίρνει ξανά. Αλλάζει το μαρκάρισμα, ο Λύκος πάει πάνω του. Μεγαγιάννης από το πλάι, ευστοχή. 46-48. Στο δίποντο πλέον το μάτς. Σιγούρης. Ασημακόπουλος. Μπαλά φτάνει με περιπέτεια στο Χατζη Μιχαήλ, όμως θα ολοκληρωθεί το κλέψιμο. Αθανασίου στο ένας μέναν με τον Σιγούρη. Βγαίνει άμυνα αρχικά, ο Αθανασίου όμως κρατάει την μπάλα. Έμει τώρα η κατάσταση στους σκακιστές, οι οποίοι με ένα τρίποντο μπορούν να περάσουν μπροστά για το προσπέρασμα. Ο Σταυρόπουλος όμως θα χαθεί αυτή η ευκαιρία. Μακόπουλος στέκεται, εκτελεί, θα το βάλει, 46-50. Στο συν 4 οι Κασόνικ Μπιρς και καλούν time out οι γηπεδούχοι. Οι σκακιστές νωρίτερα έχασαν την ευκαιρία να πάρουν το προβάδισμα στο σκορ με αυτό το τρίποντο του Σταυρόπουλου, ο οποίος άστοχησε στην προσπάθεια. Ενώ συνέχεια ο Ασημακόπουλος έβαλε την ομάδα του στο συν 4. Και τώρα το σκορ δείχνει 46-50, ενώ μπαίνουμε και στο τελευταίο 6 λεπτό της αναμέτρησης. Κουρβέλος. Σταυρόπουλος από το ύψον βολών βρίσκει σίδερο. Μακόπουλος. Πάνω του βγαίνει ο Μπουργαζάς, τον περνάει. Προσιλιακός τον Ασημακόπουλο και πάλι. Έχουμε επιθετικό φάουλ επάνω στον Κουρβέλο, ο οποίος βρέθηκε στο παρκέ. Η μπάλα είναι για τους σκακιστές.
Κουρβέλος. Φανασίου. Στα 7 δευτερόλεπτα. Μια τυφλή πάσα η οποία δεν βγήκε για τον Σταυρόπουλο. Μακόπουλος, ωραία τρίπλα πίσω από την πλάτη. Ζιγούρης βρίσκει πάνω στον Μεγαγιάννη, ο οποίος τον κόβει με φάουλ. Είναι και το τρίτο του Μεγαγιάννη, αλλά και το τρίτο ομαδικό των Σκακιστών. Σμακόπουλος. Για δύο το σουτ, η μπάλα καταλήγει στο σίδερο. Ο Μπουργαζάς, αν δεν κάνω λάθος, βρήκε τελευταίο στην μπάλα. Χατζάκης περνάει στο μάτς, Μπουργαζάς θα καθίσει στον παγκό. Ζιγούρης. Έχουν 8 δευτερόλεπτα τώρα οι φιλοξενούμενοι. Προσιλιακός κράτησε στα 4 δευτερόλεπτα. Ο Χατζη Μιχαήλ έχει την μπάλα. Ένα δευτερόλεπτο προλαβαίνει το ρολόι, αλλά δεν αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 4 και 35 ακόμα. Να δούμε τι μας επιφυλάσσουν αυτά τα τελευταία λεπτά της αναμέτρησης. Κουρβέλος αλλάζει κατεύθυνση. Χατζη Μιχαήλ απλώνει το χέρι του. Είναι το τέταρτο του Χατζη Μιχαήλ. Ενώ έχουν συμπληρωθεί για τα 5 ομαδικά των Κασόνικ Μπίρς, έτσι είναι βόλες για τον Κουρβέλο. Μία στις δύο από τον Κουρβέλο, ανανεώνουν όμως την κατοχή τους. Οι Σκακιστές, Σταυρόπουλος, φεύγει μπάλα. Ωστόσο θα γλιτώσουν το λάθος οι γηπεδούχοι, καθώς η κατοχή παραμένει στους ίδιους. 7 δευτερόλεπτα για τους κόκκινους. Ο Γουρβέλος δίνει και παίρνει αμέσως. Θα εκτελέσει από αρκετά μακριά, δεν βρίσκει όμως ο Δεστεφάνη μπάλα. Κατέληξε πολύ η προσπάθεια του Γουρβέλου, η οποία θα μπορούσε να φέρει το σκορ στα ίσα. Παραμένει όμως αυτό το 47-50 στον φωτεινό πίνακα. Σιγούρης. Βάζει πλάτη τον Μεγαγιάννη, έρχεται για βοήθεια και ο Κουρβέλος στην άμυνα. Η μπάλα ξανά για τους Κασόνικ Μπίρς, οι οποίοι έχουν 6 δευτερόλεπτα στην κατοχή τους. Πρέπει να κάνουν κάτι γρήγορο. Σιμακόπουλος παίρνει στο πλάι και εκτελεί αμέσως και στο χιό. Σιμακόπουλος 47-52. Χατζάκης πάει μόνος του, θα κοπεί από τον Προσιλιακό. Μία άμυνα που φέρνει τους πανηγυρισμούς, σαν καλά θα πανηγυρίστηκε αυτή η άμυνα του παίχτη των Κασόνικ Μπίρς. Χατζάκης στο έδαφος εκεί, ο Μουρβέλος. Ποιος κέρδισε τον φάουλ και είναι βολές για τον παίχτη των Σκακιστών. Τρίτο φάουλ και για τον Λίκο. Πολλοί παίχτες με τρία φάουλ στο μάτς. Κουρβέλος έτοιμος για την πρώτη. Τη χάνει. Εδώ και πέρα κάθε πόντος θα είναι πάρα πολύ σημαντικός και για τις δύο ομάδες. Χάνει και την δεύτερη ο Κουρβέλος. Η μάχη για το rebound βγάζει νικητές κανέναν. Η μπάλα όμως είναι για τους σκακιστές. Ατζάκης θα το πάρει. Αστοχή στην προσπάθειά του, Αθανασίου είναι εκεί για να ανανεώσει την επίθεση των γηπεδούχων. Μπροστά του Χατζη Μιχαήλ, θα πετύχει το καλάθι εκείνο, 49-52. Τρεις πόντοι και πάλι χωρίζουν τις δύο ομάδες, 3 και 15 ακόμα για το τέλος. Σμακόπουλος πάει στα δεξιά.
ο Γκουρβέλος έκανε το φάουλ. Είναι το τρίτο και για τον... όχι, ο Σταυρόπουλος το έκανε, με συγχωρείτε. Είναι και το τρίτο του Σταυρόπουλου. Καλησπέρα σε αλλαγή στην θέση του Λύκου. Χατζη Μιχαήλ έχει βάλει πλάτη. Ο Κοκαλής είναι μόνος τώρα, πέρασε η μπάλα σε αυτόν. Εκτέλεσε ανενόχλητος, όμως αστόχησε. Ατζάκης για την ισοφάριση. 52-52. Ο Αφανασίου μιλάει πίσω από τα 6.75 και φαίνει το μάτς τα ίσα. 2.40 πριν τη λήξη στις κακιστές. Πλησιάζουν και ισοφαρίζουν το μάτς. Τάπα, καλή άμυνα εδώ από το Σταυρόπουλο. Οι σκακιστές τώρα μπορούν να πάρουν ακόμα και το προβάδισμα. Γουρβέλος. Σταυρόπουλος είναι για δύο το σουτ. Δεν θα καταλήξει εντός καλαθιού η μπάλα. Ο rebound στα χέρια των κόκκινων. Γουρβέλος θα το πάρει. Και θα βάλει την ομάδα του μπροστά ο Γκουρβέλος. Τρίποντη εκτέλεση του παίχτη των σκακιστών. Και πλέον οι γηπεδούχοι βρίσκονται στο συν 3. Εσπεσμένα time out για τους Cassonic Bears. Ένα σερί 8-0 έχουν καταφέρει να κάνουν σκακιστές με τους Γκουρβέλο και Αθανασίου. Να μιλούν πίσω από τα 6.75, ενώ και ο Αθανασίου πέτυχε και ένα δίποντο νωρίτερα και έτσι τώρα έχουν καταφέρει να βρεθούν στο 55-52 και να έχουν το υπέρ τους προβάδισμα. Ασημακόπουλος, ένα πολύ δύσκολο καλάθι, 55-54. 1.40 ακόμα. Να δούμε αν οι σκακιστές θα καθαρίσουν την πρόκληση, αν οι Cassonic Bears θα κάνουν το 1-1. Γουρβέλος άφησε στον Αθανασίου, έφτασε κοντά εκείνους, αλλά στόχησε. Μάζεψε ο Χατζη Μιχαήλ, κλείνεται από δύο. Το φάουλ θα γίνει από τον Χατζάκη. Πέμπτο φάουλ και για τους σκακιστές, έτσι έχουμε βολές για τον Χατζη Μιχαήλ. Αν τις βάλει και τις δύο, μπορεί να ξαναβάλει την ομάδα του σε θέση οδηγού. Έξω η πρώτη. Παραμένει το 55-54. Μέσα η δεύτερη, 55-55. Γουρβέλος. Πυροχατζάκης. Γουρβέλος έχει πάρει θέση απέναντι από τον Χατζη Μιχαήλ. 6 δευτερόλεπτα τώρα για τους κακιστές. Γουρβέλος φτάνει από κάτω. Θα έχουμε βολές για τον Γουρβέλο, καθώς ο Χατζη Μιχαήλ έκανε το φάουλ. Είναι και το πέμπτο δικό του, έτσι θα περάσει εκτός ο παίχτης των Cassonic Bears. Στη θέση του περνάει ο Λύκος. Γουρβέλος, μέσα η πρώτη. 56-55. Βάζει και την δεύτερη. 57-55. Ενώ τώρα μπαίνουμε στο τελευταίο λεπτό. Παιχνίδι ειδικών καταστάσεων εδώ στο Κλειστό του Περιστέριου. Ασημακόπουλος πάτησε γραμμή. Βγαίνει η άμυνα εδώ από τους σκακιστές.
Τα έχει βάλει με τους συμπαίκτες του ο Ασημακόπουλος, καθώς δεν είχε κάποια διαθέσιμη επιλογή για πάσα. Και έτσι αναγκάστηκε να κάνει το λάθος. Μπορεί να αποβεί και μοιραίο για την εξέλιξη του παιχνιδιού. Γκουρβέλος τώρα στο σύνδιο οι σκακιστές και έχουν ευκαιρία να φτιάξουν και μία απόσταση. 9 δευτερόλεπτα. Σταυρόπουλος υποπίεση το σουτ, μαζεύει ο Λύκος. Αφήνει στον Προσιλιακό. Μισό λεπτό ακόμα στην αναμέτρηση. Σμακόπουλος. Ζιγούρης. Εκτελεί για 3. Το χάνει. Η μπάλα να δούμε που θα καταλήξει τον Προσιλιακό. Πάσα τυφλή, έφτασε όμως τον Κοκαλή. Πήρε εκείνος το φάουλ. Αυτή την φορά ο Κόκαλης είναι αυτός που θα ψάξει τους δύο πόντους από την γραμμή της φιλανθρωπίας. Εκτελεί τώρα την πρώτη. Τη βάζει 57-56. Κοκαλής έτοιμος για την δεύτερη σημαντική βολή του. Στα 17 δευτερόλεπτα έχει σταματήσει το ρολόι. Κοκαλής για να φέρει το μάτι ίσα, δεν τα καταφέρνει. Επιθετικό rebound του Ασημακόπουλου. Καθαρή άμυνα. Χατζάκης πήρε. Δεν υπάρχει φάουλ. 8 δευτερόλεπτα τώρα θα γίνει από τον Κόκαλη. Άργησαν να κάνουν το φάουλ οι φιλοξενούμενοι. Και τώρα κύλησαν αρκετά δευτερόλεπτα και το χρονόμετρο σταμάτησε στα 7,1. Τα λένε εκεί με τους διαιτητές ή κάποιοι παίχτες των Kasonic Bears. Μέσα όλη αυτή τη φορά έχουν σε ποιον έγινε ο Γκουρβέλος, είναι αυτός που στηθεί στην γραμμή των βολών. Μέσα η πρώτη. 58-56. Αυτά ακόμα ένα υπερθυμίζω από μένου. Κουρβέλος για τη δεύτερη. Τη χάνει. Με ένα τρίποντο οι Kasonic Bears παίρνουν τη νίκη. 4 δευτερόλεπτα. 3-2. Ασημακόπουλος. Κάποιος πρέπει να σηκωθεί. Δεν προλαβαίνουν να εκτελέσουν οι Kasonic Bears. Κάνουν την ευκαιρία και οι σκακιστές θα πάρουν και την δεύτερη νίκη στη σειρά και θα καθαρίσουν την πρόκριση. Είναι αυτή που θα συνεχίσουν στις 16 της Summer Development League. Έπειτα από αυτή την νίκη thriller. Φινάλ λοιπόν στο κλειστό του Περιστερίου. Σκακιστές Kasonic Bears 58-56.